Και γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνω ένα βίντεο που θα σας δείξω τα skins μου. Είμαι εδώ, στο shop τώρα, δεν βγάζει κανένα πιο νόημα. Να, εδώ είμαι απ' έξω εδώ. Ωραία, ήρθε η ώρα, όπως ξέρετε μπορώ να παίρνω καθημερινά skins, βασικά δεν παίρνω καθημερινά. Ωραία, και θα μπορώ να σας δείξω και κάποια που τα έχω, μπορείτε μετά λίγο να δείτε ποια έχω και unlock. Δηλαδή αυτά που δεν τα έχω. Οκ, γιατί common μου λείπει μόνο ένα. Δεν ξέρετε ποιο είναι, θα σας τα δείξω λίγο. Ξεκινάμε με το Mr. Stumble εδώ. Αυτά τα βασικά είναι εδώ τα common μου. Είναι όλα εκτός από ένα που πρέπει να το θα το καταλάβετε μόνοι σας. Θα σας το δείξω πιο μετά, όταν τελειώσουμε. Εδώ είναι τα commons. Μου λείπουν 9-10. Εντάξει. Εδώ είναι τα rare. Μου λείπουν μόνο 3. Και τα βασικά 4, 2 δεν μπορώ να τα πάρω. Το ένα μπορώ να το πάρω από το Lucky Wheel και το άλλο έπρεπε να πληρώσω για να το πάρω που δεν είναι κανένα. Εννοείται. Epic. Έχω αυτά εδώ από το Mr. Beast. Ναι, αυτά εδώ είναι από το Mr. Beast τέλος πάντων. Αυτά εδώ είναι τα Epic μου. Μου λείπουν μόνο αυτά που δεν μπορώ να πάρω. Τα παλιά Halloween και τέτοια. Legendary. Τώρα πάμε στα ζουμερά του Legendary δηλαδή. Εδώ βλέπουμε τον Mr. Beast αυτόν, τη Hachi. Ωραία, αυτά είναι βασικά εδώ τα απλά όλα εδώ. Αυτά εδώ είναι όλα απλά. Εδώ μεταξύ τα έχω όλα τα legendary από το Epic or Better και τα Epic και τα Special, οπότε δεν χρειάζομαι κάτι από το Epic or Better. Ας συνεχίσω. Το καλύτερό μου για μένα είναι η Seimer αυτή εδώ που φοράω, είναι ο Boss McLeod. Και αυτός είναι πολύ ωραίος, ο Cheo Heck είναι πολύ καλός. Τώρα πάμε στα Mythic. Έχω μόνο αυτά εδώ τα Mythic, σας είχα δείξει και στο προηγούμενο βίντεο. Okay. Special. Έχω για την ακρίβεια 19 Special. Αυτό... Αυτός εδώ ήταν το πρώτο μου special. Αυτό είναι το τελευταίο μου special. Infer Dragon, Sunset Firefist από το Stumble Pass. Το έτυχα από ένα wheel που έκανα. Από το Epic or Better, από πολύ πιο παλιά, τότε που ήταν πολύ εύκολο να τον πάρει στο Smoke. Apocalypse, αυτή εδώ είναι από το Stumble Pass. Bolt από τα Lucky Wheels. Παίζει να κάνω τουλάχιστον 100 στα Lucky Wheels για να το δείχνω μόνο. Diamond Banana από τα αγαπημένα μου skins. Twister. Κάηκα λίγο να τον πάρω, το έχω κάνει και στο TikTok όταν το είχα πάει πολύ πιο παλιά. Liquid Rainbow, Squirt, Mr. Beast Lamborghini, ο Elemental. Έκανα 5-6 wheels και το πήρα. Diamond Demon, Mad Mister και ο τελευταίος ο Gold Gym που δεν μου αρέσει σχεδόν καθόλου. Απλά τον πήρα για να έχω specials. Γιατί ήταν τσάμπα, γιατί να μην το παίρνω. Το μόνο common που μου λείπει είναι ο Cristiano Ronaldo. Χωρίς πλάκα, το μόνο common που μου λείπει. Δεν το περίμενα έτσι. Περίμενα θα είναι πιο δύσκολο. Ότι το common είναι ο Cristiano Ronaldo που δεν τον έχω τύχει ακόμα. Αν common μου λείπει αυτό εντάξει, αυτά είναι άλλα. Είναι ο Mimi, η Mimi είναι όλοι. Ναι, τα στατιά που μου λείπουν είναι ο Pinocchio που μπορώ να τον πάρω το Lucky Wheel. Αυτός εδώ που δεν μπορώ να το πάρω. Αυτό έπρεπε να πληρώσω. Πάμε στα Epic. Αυτά δεν πρόλαβα καν να τα πάρω. Ήταν από πιο πριν. Ναι, αυτό για μπορώ να το πάρω από το Lucky Wheel. Νομίζω και αυτό μπορώ, νομίζω. Και αυτό νομίζω μπορώ. Νομίζω. Από αυτά τα υπόλοιπα δεν ξέρω αν μπορώ. Αυτά είπαμε δεν τα πήρα. Δεν ήθελα και όσο τα πάρω. Legendary αυτό δεν το πρόλαβα. Ούτε αυτό ακόμα κυκλοφορεί. Βασικά, ναι, ακόμα. Βασικά δεν ξέρω. Α, ναι, κυκλοφορεί, ναι. Δεν το πρόλαβα δυστυχώς. Ούτε αυτό. Ούτε αυτό εννοείται. Ούτε αυτό. Τώρα εδώ πάμε. Αυτό το Lucky Wheel μπορώ να το πάρω. Αυτό ήταν πολύ όμορφο skin. Το πήρα. Είναι το ακριβώς αντίθετο από το δικό μου. Είναι άσπρο, δεν είναι μαύρο από το δικό μου και τέτοιο. Αυτά είναι ένα από τα πιο τρεχαντέρικα skins από τα αγαπημένα μου κιόλας. Από τα αγαπημένα μου Legendary είναι αυτός εδώ ο Glowman, ο Retro Guy. Το Capybara εννοείται. Αυτός. Inside Out. Πολύ ωραίο. Όνει μ' αρέσει πάρα πολύ. Αυτός ειδικά. Και η επιστήμη που για λίγο δεν πρόλαβα να την πάρω. Αυτό εντάξει. Τα σπάει όλα, αλλά παιδιά δεν μ' άφηνε καν να το πάρω. Κάτι είχε γίνει. Μ' άρεσε. Αυτό εντάξει παραλίγο το τύχω πάρα πολύ. Θα το τύχω λίγα στο Lucky Wheel. Μια μέρα σίγουρα. Και αυτό τα αγαπημένα μου. Mythic. Για λίγο δεν το πρόλαβα. Αυτό ακόμα κυκλοφορεί και εννοείται παίζει να το πάρω. Αυτό όχι, ούτε αυτό δεν πρόλαβα.
Τα Mythic εντωμεταξύ τα έχει σχεδόν όλα ο GeoSTR, τα έχει σχεδόν όλα τα Mythic. Όπως βλέπετε, εγώ έχω μόνο 5. Αυτό εντάξει είναι τα Spy, είναι τέλειο. Καλά, αυτό θα τον πάρω εντάξει. Το Butcher θα το κάνω και σε βίντεο. Σε αύριο λογικά θα κάνω βίντεο με αυτό ή μεθαύριο. Τώρα πάμε σε αυτό εδώ. Παραλίγο εδώ πήρα. Και αυτό θα το πάρω σίγουρα. Σας το είχα δείξει και στο προηγούμενο. Βακύρι εντάξει. Παραλίγο να την πάρω. Αυτό εντάξει δεν τον προλάβαινα. Ήταν από τον NFL. Τότε έπαιζε, αλλά δεν έδινα gems. Τώρα πάμε στο Phoenix που σίγουρα θα τον πάρω. Και αυτό εδώ είναι ο Φωστήλ που δεν τον πρόλαβα. Αυτό σίγουρα θα τον πάρω. Και αυτό το βιντεάκι. Επίσης θα κάνουμε τώρα το free spin. Εγώ δεν έχω θέμα, γιατί δεν το κάνουμε. Είναι sponsor ενός παιχνιδιού αυτό. Λοιπόν, συγγνώμη, κάτι μου μπάγκαρε πάλι το μικρόφωνο. Λοιπόν, τώρα αυτό είναι, δεν μπορώ να κάνω sponsor, εντάξει, μπορώ να φάω και κανένα ban αν κάνω sponsor. Δεν κάνω sponsor, εδώ είναι το παιχνίδι, κάτσε, λέγεται Indie Egg Factory, όποιος θέλει το κατεβάζει, δεν μοιάζει, το φάνηκε κιόλας. Like you will. Αν μου δώσει κάτι καλό, ένα skin, όμορφο, ζουμερό. Αχ, όχι. Και στο free μου το free, πάλι εκεί πήγε, αλλά αποκλείεται. Και αυτό εδώ ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε, βάλτε ένα like, κάντε και μια εγγραφή να φτάσουμε τους 20 εγγραμμένους. Και bye bye.